Ξέρετε, δεν υπάρχει πιο άσχημο πράγμα για μια οικογένεια ή για μια παρέα, για μια ένωση προσώπων, για μια εταιρεία, από το να πρέπει να λύνει τις διαφορές της στα δικαστήρια. Όλοι στην πραγματικότητα ξέρουμε τι είναι ορθό και τι είναι λάθος. Δεν χρειάζεται ο αστικός κώδικας για να πει στον πατέρα ότι πρέπει να θρέψει τα παιδιά, ούτε χρειάζεται ο αστικός κώδικας για να πει ότι πρέπει στις συναλλαγές μας μέσα στην οικογένεια ή σε μια εταιρεία να είμαστε έντιμοι. Πλην όμως, όταν υπάρχουν διαφορές, δεν υπάρχει άλλος τρόπος από την προσφυγή στη δικαιοσύνη. Αυτό είναι κομμάτι της ιστορικής μας διαδρομής, αφού χιλιάδες χρόνια έχουμε τον θεσμό της δικαιοσύνης. Και ορθά, όταν οι άνθρωποι αδυνατούν να λύσουν μεταξύ τους τις διαφορές τους, έρχεται ο νόμος και η δικαστική απόφαση. Κάποιοι, όταν βγήκαν κάποιες δικαστικές αποφάσεις που δεν τους είχαν δικαιώσει έτσι όπως πίστευαν, αντί να τις εκτελέσουν, είπαν ότι κακώς πήγε ο θυγής στη δικαιοσύνη, δεν έπρεπε, και εν πάση περιπτώσει ισχυρίστηκαν ότι τα μέλη είναι αυτά τα οποία θα αναδείξουν ποιος είναι έχουν το δίκαιο, ο πρόεδρος. Όταν ούτε τα μέλη έδωσαν αυτή την αρχή της δεδηλωμένης, τότε οι ίδιοι, οι οποίοι έλεγαν ότι δεν πρέπει κάποιος να προσφέρει στη δικαιοσύνη, αλλά να υπάρχει μια συμβιβαστική, μια λογική επίλυση, προσέφηκαν στη δικαιοσύνη οι ίδιοι, καθά δικαιούνται, με πολλαπλές αγωγές, αιτήσεις και ό,τι άλλο μέσο, εν πάση περιπτώσει, προβλέπει η δικονομία. Και καλά έπραξαν. Απλώς σημειώνω μία διαφοροποίηση παλαιότερων ισχυρισμών με τις σημερινές πράξεις. Αυτά όλα τα γνωρίζετε. Αυτό το οποίο ήθελα όμως να σας πω είναι η δική μου προσωπική θέση σε αυτή την διαφοροποίηση των απόψεων. Εν πρώτης, και να είμαι ξεκάθαρος, ό,τι αποφασίσει η δικαστική κρίση, εγώ θα το εφαρμόσω όπως πάντοτε το έχω εφαρμόσει, και αυτό σας είναι γνωστό, διότι δεν υπάρχει σήμερα στη δική μας κοινωνία κάτι μεγαλύτερο και ιερότερο από την έννοια της δικαιοσύνης. Αυτό όμως, το οποίο στους πιο πολλούς από εσάς είναι γνωστό, είναι ότι μέσα στο Αύγουστο, αρχές Σεπτεμβρίου, οι φάκελοι θα κλείσουν, οι υποθέσεις θα έχουν συζητηθεί και θα υπάρχει αναμονή των δικαστικών αποφάσεων. Κάποιες θα βγουν γρήγορα, κάποιες θα καθυστερήσουν. Σε κάποιες όπου επιτρέπει η δικονομία η μία ή η άλλη πλευρά θα κάνει έφεση, καθά δικαιούται, και είναι και ορθό και λογικό να συμβεί. Έτσι θα υπάρχει ένα χρονικό διάστημα στο οποίο θα αναμένουμε όλοι την τελεσίδικη δικαστική κρίση. Όλα αυτά δεν επιτρέπεται όμως σε τίποτα να αφήσουμε να επηρεάσουν καθ' τρόπο τις μεταξύ μας καλές σχέσεις. Τα μέλη δεν έχουμε να μοιράσουμε τίποτα. Δεν έχουμε διαφορές μεταξύ μας. Η φιλοσοφία μας, τα πιστεύω μας δεν αλλάζουν. Ούτε είναι ποτέ
δυνατόν να αλλάξουν οι αδελφικές σχέσεις οι οποίες μας διέχουν. Το ποιος θα διοικήσει μια ένωση προσώπων είναι θέμα νομικό. Οι σχέσεις των μελών είναι θέμα πραγματικό. Έτσι λοιπόν, πρέπει να συνεχίσουμε χέρι-χέρι, όπως είμαστε. Δεν έχουμε τίποτα να μας χωρίσει. Αντίθετα, είναι πάρα πολλά όλα αυτά που μας ενώνουν. Δεν είναι δυνατόν να απαλωτριώσουμε τη φιλοσοφία μας, την αγάπη μας, τις καλές μεταξύ μας σχέσεις για το ποιος θα διοικήσει. Όποιος αποφασίσει το δικαστήριο, αυτός σας διοικήσει. Εμείς θα συνεχίσουμε το έργο μας. Διότι το έργο μας είναι διάφορο από το ποιος είναι η διοίκηση. Έτσι λοιπόν, αυτό το καλοκαίρι ας είναι ένα νέο βήμα. Ένα νέο βήμα για τη συνέχιση των αγαθών και καλών σχέσεων που υπάρχουν μεταξύ μας. Όλα τα προβλήματα λύνονται. Άλλωστε αυτό διδάσκει και η πείρα. Όλα αυτά τα χρόνια, από το 1870 κλπ. Μέχρι και σήμερα, πολλές φορές έχουν υπάρξει διαφοροποιήσεις στις απόψεις τις διοικητικές. Ποτέ όμως δεν υπήρξε καμία διαφοροποίηση στις φιλοσοφικές απόψεις. Αυτές είναι που θα ενώνουν τα χέρια μας, τις καρδιές μας και την πορεία μας. Έχουμε καλό καλοκαίρι. Εμείς θα είμαστε εδώ και θα βοηθήσουμε στην ανέβρεση του δικαίου. Και όταν αυτό διαγνωστεί από το δικαστήριο, θα είμαστε αυτοί που πρώτοι θα σπεύσουμε στην υλοποίησή του. Σας ευχαριστώ που με ακούσατε.